Το τέρμα μας. Αχ! Παράδρε! Όχι ρε, πρώτα κάνουμε τη τέτοια. Ωραίος ο Κωστάρας. Δεν με τραβάει. Τρελός το Κωστήλιο! Λάθος κι άλλο. Παίρνει την μπάλα ο... Καλά. Τη στείνει εδώ καλά. Και ετοιμάζεται. Έλα ρε! Λίγο το τέρμα ρε. Μέσα! Καταπληκτικό γκολάκι. Εδώ με το τέρμα δεν παίζεται. Το τέρμα είναι στεναχωρημένο. Το βλέπουμε. Και ξαναεπαναρχόμαστε στο ρο. Στείνει την μπάλα. Παίρνει... Λίγα μέτρα πέρα. Μεταξύ είναι ένα αριστερό στο παιδί. Παραλίγο το Μεταξύ να το παιδί είναι αριστερό. Νάτος ο Κωστίνιο. Και τώρα από εδώ έχουμε το Μίτσο. Γκολκίπερ τι περιπες, κάνα μαύρο. Ο goalkeeper φέρνει την μπάλα. Και μαύρο γι' αυτό. Έτσι ο γκολκίπερ. Τη στείνει. Μάζε τον ήλιο αλλά και εξαίρεσε την πούτσα. Παίρνει λίγα μέτρα φορά. Και βαράει. Καταπληκτικό γκολάκι. Ο τερματοφύλακας Έμεινε άναυδος, κόκαλο. σκάσε μωρί. Παίρνει την μπάλα. Τη στείνει. Παίρνει λίγα μέτρα φορά. Με την μπάλα. Κοκάρι! Μεγάλες ευκαιρίες. Πάλι το τέρμα κόκαλο είναι. Το τέρμα. Στημένη μπάλα. Λες και είναι η παίκτες εδώ μεταξύ. Γκολ. Είναι απεκρούει κυρίες και κύριοι. Πάλι καλό. Η μπάλα στείνεται στη γραμμή. Εδώ είναι ο παίκτης και το σέρμα. Εκεί λέγεται το δοκάρι. Εδώ λέγεται μπάλα. Και το στέλνει έξω! Το βγάλει τη μάνα. Το τέρμα φέρνει την μπάλα. Τη στείνει. Και την πάει στον κόλλο. Παίρνει λίγα μέτρα φορά. Περνάει. Το μεταξύ ας πούμε για τον Άρη. Άντε Αριανάρα! Γκολ! Γκολ! Κυρίες και κύριοι. Χάρη στο τέρμα βάλατε γκολ. Το τέρμα φαίνεται να είναι λίγο στεναχωρημένο. Το τέρμα ζορίζεται, φεύγει. Τι είναι το άλλο, γιατί κάτι από υδρότα. Εδώ το τέρμα φέρνει την μπάλα. Σιγά σιγά. Κάντε να δούμε να δεις αγώνα το υδρότα που ζορίστηκε. Η στείνη. Ο Κωστίνιο. Εδώ η φάτσα του. Άμα το χάσει κέρδισε. Ετοιμάζεται το τέρμα. Και το χάνει! Και πήγαινε στην πούστα του τέρμα. Νευριάζει πάρα πολύ. Και βρει το τέρμα, το λέει πούστη. Εδώ μαλώνω, λε! Εδώ σπικμάνα. Φύγε! Κλείστερ μαλάκα. Εδώ έχουμε την ωραία την μπάλα. Τη στείνει κυρίες και κύριοι. Παίρνει λίγα μέτρα. Μην βαράζε. Και εδώ είναι το τέρμα. Και το βάζει στην κόλλο. Δεν το είδε! Λίγη έξω. Αχ, μα δεν τσαγίζει, αλλά δεν μπορεί να...